Καλησπέρα σας από το 13ο Εσπερινό ΕΠΑΛ Θεσσαλονίκης. Είμαι ο Νίκος ο Ζάχος και σήμερα θα ασχοληθούμε με έναν αυτοματισμό που ίσως να μπορεί να κάνει τη ζωή μας λίγο καλύτερη. Στόχος μας είναι να ελέγξουμε με το σωστό τρόπο και με ακρίβεια τη θερμοκρασία του φούρνου της κουζίνας μας, έτσι ώστε να μπορούμε σε αυτόν να εποάσουμε την μαγιά σε ζύμη και στη συνέχεια να ψήσουμε ψωμί. Το ψωμί που θα φτιάξουμε με αυτόν τον τρόπο θα το λέμε Arduino ψωμί. Για να δούμε. Σωστά υποθέσατε ότι ο αυτοματισμός μας θα βασιστεί σε μια πλακέτα Arduino. Έχω εδώ μία. Είναι ο Arduino Uno. Επιπλέον όμως θα χρειαστούμε ένα θερμόμετρο. Έχω εδώ ένα θερμοζεύγος μαζί με τον ελεγκτή του για να μετρήσουμε τη θερμοκρασία. Θα χρειαστούμε ένα triac ισχύως για να ελέγξουμε την αντίσταση του φούρνου και φυσικά ένα φωτοτράιακ για να συνδέσουμε το triac με τον μικροελεγκτή. Επιπλέον θα χρειαστούμε ένα display. Έχω εδώ ένα με σηριακό πρωτόκολλο επικοινωνίας. Ένα μπαζεράκι και ίσως ένα μετασχηματιστή για να φτιάξουμε ένα μικρό τροφοδοτικό. Φυσικά θα χρειαστούμε και μια πλακέτα raster για να τα συνδέσουμε όλα αυτά μαζί. Έχω εδώ ένα συνοπτικό διάγραμμα της κατασκευής. Η κατασκευή μας βασίζεται στην πλακέτα Arduino Uno. Αυτή τροφοδοτείται με 12V DC. Και σε αυτήν είναι συνδεδεμένα όλα τα περιφερειακά. Να το θερμοζεύγος που ελέγχεται από τον controller Max 6675, ο οποίος χρησιμοποιεί τρεις θύρες του Arduino, τις θύρες 8, 9 και 10 για την επικοινωνία. Να το ψηφιακό μας display. Είναι σηριακά συνδεδεμένο και επομένως χρησιμοποιεί δύο καλώδια, τους ακροδέκτες S-Clock και S-Data, της πλακέτας Arduino Uno. Αυτό είναι το triac που ελέγχει την αντίσταση του φούρνου. Φυσικά είναι συνδεδεμένο μέσω ενός φωτοζεύκτη, που επίσης περιλαμβάνει ένα φωτοτράιακ. Χρησιμοποιείται η θύρα 7 για να ελέγξει τον φωτοζεύκτη που θα ενεργοποιήσει το triac. Εδώ στο LOAD είναι φυσικά η αντίσταση της συσκευής, η αντίσταση του φούρνου και θα δούμε αργότερα πώς θα το κάνουμε αυτό. Επίσης έχω συνδέσει ένα μπαζεράκι, το οποίο λειτουργεί στα 5V και φυσικά ελέγχεται από μια θύρα του Arduino, την θύρα 6, μέσω ενός τρανζίστορ για να κάνουμε ενίσχυση ρεύματος. Εμείς χρησιμοποιήσαμε το τρανζίστορ 5139. Βασική ηλεκτρονική διάταξη του αυτοματισμού μας είναι το triac. Το triac είναι μια διπλή δίωδος ισχύως. Γι' αυτό και το σύμβολό του έχει και τα δύο βελάκια της διόδου για να δείξει ότι μπορεί να επιτρέψει ρεύμα και προς τις δύο κατευθύνσεις. Κανονικά όμως το triac είναι ανοιχτό και βραχικυκλώνει συνδέοντας τους ακροδέκτες Α1 με τον ακροδέκτη Α2 όταν δεχθεί παλμό ρεύματος στην πύλη. Τότε λοιπόν κλείνει και μένει κλειστό ακόμα και αν μηδενιστεί ο παλμός της πύλης. Το triac ξανανοίγει την επόμενη φορά που θα μηδενίσει το κυρίως ρεύμα μεταξύ των διόδων. Γι' αυτό και βολεύει πολύ να το χρησιμοποιήσουμε σε συσκευές που λειτουργούν με εναλλασσόμενα ρεύματα. Όταν σταματήσουμε τον παλμό στην πύλη, τότε το triac θα ανοίξει την επόμενη φορά που το ημιτονικό μας ρεύμα περάσει από την τιμή 0. Το triac μπορεί να ελέγξει συσκευές μεγάλης ισχύως και επιτρέπει τη ροή ρευμάτων αρκετών δεκάδων αμπέρ. Έχουμε λοιπόν την δυνατότητα να συνδέσουμε εδώ συσκευές όπως ηλεκτροκινητήρες, φούρνους κουζίνας, υψηλής ισχύως αντιστάσεις, οι οποίες όλες φυσικά λειτουργούν με τα AC ρεύματα του δικτύου της ΔΕΗ. Ενώ εδώ μπορούμε να συνδέσουμε ένα μικροϋπολογιστικό σύστημα που χρησιμοποιεί χαμηλά ρεύματα και τάσεις. Το triac είναι ένα ηλεκτρονικό ρελέ. Είναι σύγχρονη διάταξη, πολύ αξιόπιστη και είναι εκείνο το ηλεκτρονικό εξάρτημα που συνδέει τον κόσμο των ηλεκτρολόγων, δηλαδή τα μεγάλα ρεύματα, εναλλασσόμενα ρεύματα και τάσεις, με τον κόσμο των ηλεκτρονικών, δηλαδή τις χαμηλές DC τάσεις λειτουργίας των μικροελεγκτών. Εμείς στην κατασκευή μας χρησιμοποίησαμε το triac BTA 12 στα 600.
δεν είναι και πολύ μεγάλη ισχύως, είναι ένα Triac των 12 αμπέρ που αντέχει μέχρι 600 βολτ, ενώ ενεργοποιείται με ρεύματα της τάξης των 30-35 mA. Η συσκευασία του είναι η συσκευασία το 220 και οι ακροδέκτες, όταν κοιτάμε το εξάρτημα από μπροστά, είναι με τη σειρά ο Α1, ο Α2 και η πύλη. Για να χρησιμοποιήσουμε όμως την κατασκευή μας το Triac και να ελέγξουμε μια συσκευή ισχύως, έχουμε να λύσουμε δύο προβλήματα. Η συσκευή ισχύως και επομένως και το Triac λειτουργούν στο δίκτυο της ΔΕΗ και επομένως ενδέχεται να βρίσκονται τα καλώδια μας πάνω στη φάση και να υπάρχει κίνδυνος ηλεκτροπληξίας. Φυσικά το μικροϋπολογιστικό μας σύστημα λειτουργεί με χαμηλές τάσεις, συνεχείς τάσεις και πρέπει να είναι απομονωμένο από τα καλώδια του δικτύου της ΔΕΗ. Δεν πρέπει να υπάρχει ηλεκτρική επαφή. Το δεύτερο πρόβλημα είναι ότι οι παλμοί ενεργοποίησης στην πύλη πρέπει να έχουν και τις δύο κατευθύνσεις. Χρειαζόμαστε παλμό ρεύματος προς τη μία φορά για να ενεργοποιήσουμε το Triac προς τη μία κατεύθυνση και παλμό ρεύματος προς την άλλη φορά για να ενεργοποιήσουμε το Triac προς την άλλη κατεύθυνση. Και φυσικά ο μικροελεγκτής στην έξοδό του μπορεί να δώσει μόνο θετικές τιμές τάσης. Τα δύο αυτά προβλήματα μπορούμε να τα λύσουμε χρησιμοποιώντας έναν φωτοζεύκτη με φωτοτράιακ. Η συσκευή αυτή δίνει πλήρη απομόνωση του κυκλώματος του μικροελεγκτή από το κύκλωμα υψηλής τάσης και ρεύματος. Περιλαμβάνει μια φωτοδίωδο στην ίδια συσκευασία με ένα φωτοτράιακ. Και τώρα το φωτοτράιακ δεν ενεργοποιείται από κάποιο ρεύμα στην πύλη, αλλά από το φως που θα δημιουργήσει η φωτοδίωδος. Το φως λοιπόν μεσολαβεί μεταξύ των δύο κυκλωμάτων και απομονώνει το κύκλωμα του μικροελεγκτή από το κύκλωμα υψηλής τάσεως. Επιπλέον το φως δεν έχει πολικότητα και το Triac που βρίσκεται στην έξοδο μπορεί να δημιουργήσει παλμούς ρεύματος και προς τις δύο κατευθύνσεις, ανάλογα με την πολικότητα της τάσης του δικτύου τη χρονική στιγμή. Ο φωτοζεύκτης με φωτοτράιακ είναι σύγχρονη συσκευή. Εμείς χρησιμοποιήσαμε το MC383 της ON Semiconductors. Ενεργοποιεί το Triac εξόδου με ρεύμα 5 mA στη δίωδο LED και επιτρέπει ηλεκτρική απομόνωση για πάνω από 800 βολτ. Επιπλέον, το συγκεκριμένο ολοκληρωμένο διαθέτει και κύκλωμα ελέγχου τάσης μηδενός. Δηλαδή, θα προσέξει να ενεργοποιήσει το Triac εξόδου όταν η τάση περνάει από την περιοχή γύρω από το 0. Έτσι ώστε να μην ανεβάσει απότομα τα ρεύματα, να μην δώσει στιγμία τάση 200-300 βολτ στη συσκευή και επιβαρύνει τη λειτουργία της, αν πρόκειται φερειπίν για ένα μοτέρ ή ένα μεγάλο κινητήρα. Να το MC3083 στη θέση του. Όταν το μικροϋπολογιστικό σύστημα θέλει να ανοίξει τη συσκευή, θα δώσει 5 βολτ στη θύρα εξόδου. Το φως μέσα στη LED που θα δημιουργηθεί θα ενεργοποιήσει το φωτοτράιακ, το οποίο με τη σειρά του θα στείλει παλμούς ρεύματος ενεργοποιώντας το Triac ισχύους. Η συσκευή μας θα ξεκινήσει να λειτουργεί. Παρατηρήστε ότι το ρεύμα στο φωτοτράιακ μπορεί να είναι και προς τις δύο κατευθύνσεις και έχει την δυνατότητα να ενεργοποιήσει το Triac ισχύους είτε για θετικές είτε για αρνητικές τάσεις. Όταν ο μικροελεγκτής θελήσει να κλείσει τη συσκευή, δεν έχει παρά να μηδενίσει την τάση στη θύρα εξόδου, διακόπτοντας συνολικά τη λειτουργία του κυκλώματος. Κανονικά, σε μια ηλεκτρική κουζίνα, ελέγχουμε τη λειτουργία του φούρνου με δύο επιλογές. Με τον έναν, αποφασίζουμε ποιες αντιστάσεις θα χρησιμοποιήσουμε, πάνω, κάτω ή και τις δύο. Εμείς στην εφαρμογή μας χρησιμοποιούμε και τις δύο αντιστάσεις. Ενεργοποιούμε δηλαδή και την πάνω και την κάτω αντίσταση του φούρνου, χωρίς να βάζουμε αέρα να κυκλοφορεί ή να ανάψουμε κάποιο γκριλ. Τη θερμοκρασία όμως την ελέγχουμε κανονικά με το θερμοστάτη της κουζίνας. Στη δικιά μας συσκευή, ο θερμοστάτης της κουζίνας θα παραμείνει ανοιχτός, απενεργοποιημένος, στη θέση 0. Αλλά παράλληλα σε αυτόν θα συνδέσουμε το φορτίο που είδαμε στο κύκλωμά μας. Δηλαδή, αυτό που ονομάσαμε φορτίο είναι οι δύο ακροδέκτες του θερμοστάτη της κουζίνας και θα συνδεθεί παράλληλα με αυτόν.
Έτσι λοιπόν αυτός που τελικά θα ελέγξει τη θερμοκρασία θα είναι η πλακέτα Arduino. Οι αντιστάσεις θα ανάψουν κανονικά ή πάνω και ή κάτω, αλλά ο controller, ο έλεγχος της θερμοκρασίας θα γίνεται από τον Arduino. Η τοποθέτηση της πλακέτας Arduino δεν επηρεάζει την κανονική λειτουργία του φούρνου. Αν απενεργοποιήσουμε την πλακέτα, τότε το triac μένει ανοιχτό και αυτός που θα ελέγξει τη θερμοκρασία είναι ο κανονικός θερμοστάτης της κουζίνας. Μπορούμε δηλαδή, σβήνοντας την πλακέτα Arduino, να λειτουργήσουμε το φούρνο μας κανονικά για να μαργυρέψουμε το καθημερινό μας φαγητό. Πάμε να δούμε όμως πώς τοποθετήσαμε την πλακέτα. Εδώ βλέπουμε τον φούρνο με ανοιχτό το πάνω καπάκι. Να ο θερμοστάτης. Και τα δύο καλώδια, τα δύο γαλάζια καλώδια, συνδέουν τη συσκευή μας παράλληλα με το θερμοστάτη. Πάνω στην πλακέτα μας βλέπουμε την πλακέτα Arduino Uno. Είναι συνδεδεμένη με κολλημένα καλώδια με τις διάφορες συσκευές. Να το μπαζαράκι. Να ο ελεγκτής του θερμόμετρου. Το οποίο θερμόμετρο φεύγει με ένα καλώδιο και μπαίνει μέσα στον χώρο του φούρνου. Εδώ είναι ο φωτοζεύκτης πάνω στην πλακέτα και το triac πάνω σε μια ψύκτρα. Ενώ βλέπουμε και τον μετασχηματιστή μαζί με το τροφοδοτικό που δημιουργεί στα 12 βολτ. Ενώ αν ρίξουμε μια ματιά στο εσωτερικό του φούρνου, βλέπετε εδώ τη φωτογραφία, έχουμε τοποθετήσει το θερμόμετρο ακριβώς εδώ. Να αφήσουμε το hardware και σας έχω εδώ το πρόγραμμα που αναπτύξαμε που κάνει τον αυτοματισμό μας να λειτουργεί. Είναι γραμμένο στη γλώσσα C++ του Arduino. Είναι αυτό εδώ. Και δεν θα έλεγα ότι είναι και πολύ καλογραμμένο, είναι ευκαιρία τώρα να το βελτιώσουμε. Σήμερα όμως δεν θα ασχοληθούμε με το software. Θα σας δώσω βέβαια παραπομπή για να το κατεβάσετε και να το μελετήσετε, να το διαβάσετε, να κάνετε οτιδήποτε ερώτηση θέλετε στα σχόλια. Αλλά θα το κουβεντιάσουμε στο επόμενο βιντεάκι. Για σας που δεν γνωρίζετε και πολύ καλά τον Arduino, σας έχω ήδη προτείνει το βιβλίο Μηχατρονικής από το φωτόδεντρο σε προηγούμενο βίντεο, αλλά επίσης σας προτείνω να διαβάσετε τις σημειώσεις του Εμμανουήλ Πουλάκη προγραμματίζοντας με τον Arduino. Θα τις βρείτε στο διαδίκτυο σε PDF μορφή και είναι πολύ εύκολο με μια αναζήτηση. Είναι αυτές οι σημειώσεις και είναι εξαιρετικές. Περιλαμβάνουν ασκήσεις και λύσεις ασκήσεων, καθώς και φυσικά την βασική θεωρία. Και βέβαια θα σας δώσω παραπομπή πώς μπορείτε να το κατεβάσετε. Αντί λοιπόν να κουβεντιάσουμε για το software σήμερα, θα κουβεντιάσουμε για την τεχνολογία κατασκευής της ζύμης. Κάθε φορά που καλούμαστε να σχεδιάσουμε έναν αυτοματισμό, πρέπει να γνωρίζουμε και την τεχνολογία παραγωγής του προϊόντος που καλείται να εξυπηρετήσει ο αυτοματισμός. Άμα δεν γνωρίζουμε εμείς πώς γίνεται το ψωμί, πώς θα το διδάξουμε στον Arduino να το κάνει. Πάμε λοιπόν να δούμε. Η ζύμη φτιάχνεται χρησιμοποιώντας αλεύρι, μαγιά, νερό και αλάτι. Το αλεύρι περιέχει ζάχαρα και πρωτεΐνες, ενώ η μαγιά είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Είναι ένας ζαχαρομύκητας που θέλει πολύ συγκεκριμένες συνθήκες για να αναπτυχθεί σωστά. Η θερμοκρασία πρέπει να είναι σταθερή στους 37 βαθμούς Κελσίου για να μπορέσει να πολλαπλασιαστεί πολύ γρήγορα. Ο ζαχαρομύκητας είναι πολύ σημαντικό κομμάτι στη διαδικασία, γιατί καθώς τρέφεται και πολλαπλασιάζεται χρησιμοποιώντας τμήμα από τα ζάχαρα, παράγει διοξείδιο του άνθρακα, αλκοόλι και ένα σωρό αρώματα. Και τα τρία χρειάζονται μέσα στη ζύμη μας για να γίνει το ψωμί. Οι πρωτεΐνες που έχει το ψωμί, η γνωστή μας γλουτένη, θα δημιουργήσει ελαστικά υλικά με τη βοήθεια του νερού. Και εκεί μέσα θα παγιδευθούν οι φυσαλίδες διοξίδιου του άνθρακα που θα δημιουργήσει ο ζαχαρομύκητας. Αυτό θα κάνει τη ζύμη να μεγαλώσει, να αυξηθεί σε όγκο και να γίνει βέβαια μαλακιά και αφράτη. Επιπλέον, όταν ξεκινήσουμε τη διαδικασία του ψησίματος, αρχικά καθώς η θερμοκρασία ανεβαίνει, η αλκοόλη θα εξατμιστεί και αυτή, δημιουργώντας ακόμα περισσότερες φυσαλίδες και φουσκώνοντας περισσότερο και κάνοντας μαλακότερο το ψωμί. Ενώ φυσικά τα αρώματα είναι αυτά που θα δώσουν τις γεύσεις που θέλουμε
να έχει το ψωμί για να είναι νόστιμο. Χρησιμοποιώντας λοιπόν την πλακέτα του αυτοματισμού μας, θα δημιουργήσουμε τις κατάλληλες συνθήκες αρχικά για να αναπτυχθεί ο ζαχαρομύκητας και στη συνέχεια για να ψηθεί το ψωμί. Αυτό που στην πράξη κάνει ο αυτοματισμός μας είναι να ελέγχει με πολύ συγκεκριμένο τρόπο τη θερμοκρασία στο φούρνο. Αρχικά και για κάμποσο χρονικό διάστημα, περίπου 2,5 ώρες, θα ανεβάσουμε τη θερμοκρασία στους 37 βαθμούς Κελσίου και θα την κρατήσουμε εκεί. Θα δημιουργήσουμε δηλαδή τις συνθήκες για να έχουμε ταχύτατη ανάπτυξη της μαγιάς. Θα φτιάξουμε έναν θερμοθάλαμο. Όταν το ψωμί μας φουσκώσει, η θερμοκρασία θα ανέβει στους 190 βαθμούς Κελσίου και θα ξεκινήσει η διαδικασία του ψησίματος. Εκεί θα μείνει για 30-35 λεπτά και αμέσως μετά, για μικρό χρονικό διάστημα, 5-6 λεπτά, η θερμοκρασία θα ανέβει κι άλλο στους 210 βαθμούς περίπου Κελσίου για να κοκκινήσει λίγο το ψωμί και να γίνει λίγο πιο τραγανό στην εμφάνισή του. Ας δούμε λοιπόν και μερικές φωτογραφίες από τη διαδικασία παραγωγής. Σε αυτήν βλέπετε τη ζύμη μόλις έχει τοποθετηθεί στο φούρνο. Δεν έχει φουσκώσει ακόμα. Στην επόμενη φωτογραφία, αυτήν εδώ, είναι η ζύμη μετά τη διαδικασία της επόασης. Έχει φουσκώσει και θα φουσκώσει κι άλλο όταν ο Arduino ξεκινήσει το ψήσιμο και εξατμιστεί η αλκοόλη, όπως σας είπα. Και να τελικά το τελικό προϊόν. Πολύ καλής ποιότητας ψωμί σε πολύ καλή τιμή. Το σημαντικότερο στην παραγωγή είναι να πετύχουμε καλή τιμή και στη διαδικασία παραγωγής, αλλά και στις πρώτες ύλες. Πάντα βέβαια σε σχέση με την προσφερόμενη ποιότητα. Σε αυτή την παρουσίαση δεν μας ενδιαφέρει πόσο κοστίζει η πλακέτα Arduino ή πόσο κάνουν τα τράγια ισχύως. Αυτά θα τα αγοράσουμε μία φορά. Σε αυτή την παρουσίαση οι πρώτες μας ύλες είναι το αλεύρι και η μαγιά που θα τα αγοράζουμε κάθε τόσο. Πρέπει να προσέξουμε να μην πάρουμε τη μαγιά σε συσκευασία, ας πούμε, των 10 γραμμαρίων. Ή να διαλέξουμε αλεύρι με μπλε και πράσινους κόκκους. Αυτά είναι για τις νοικοκυρές. Πρέπει να βρούμε εκείνη την ποσότητα σε λογική τιμή, γιατί διαφορετικά θα πληρώσουμε το ψωμί που φτιάχνουμε πιο ακριβά από όσο αν θα τα αγοράζαμε από το φούρνο. Εμείς σήμερα αγοράσαμε αλεύρι στη συσκευασία των 5 κιλών, ελληνικό αλεύρι, με 3,5 ευρώ. Από το discount το είχε σε προσφορά. Συνήθως έχει 3,84 ευρώ τα 5 κιλά. Επίσης πήραμε πολύ καλής ποιότητας μαγιά κινέζικης προέλευσης, αλλά εξαιρετική, σε συσκευασία του μισού κιλού, στην τιμή των 3 ευρώ. Από το Μάρτ στη Θεσσαλονίκη. Φυσικά πρόκειται για επαγγελματική συσκευασία, γιατί είναι μισό κιλό. Για να φτιάξουμε ένα κιλό Arduino ψωμό, θα χρειαστούμε 750 γραμμάρια αλεύρι που θα μας κοστίσει 60 λεπτά του ευρώ. 450 γραμμάρια νερό, 4 γραμμάρια μαγιά και 10 γραμμάρια αλάτι. Και θα καταναλώσουμε περίπου 1 κιλοβατόρα ηλεκτρικής ισχύως, που θα την πληρώσουμε περίπου 20 λεπτά του ευρώ. Άρα δηλαδή συνολικά θα χρειαστούμε 80 λεπτά του ευρώ και 20 λεπτά από το χρόνο μας για να φτιάξουμε τη ζύμη, να ετοιμάσουμε τα υλικά και να καθαρίσουμε και τις συσκευές που θα χρησιμοποιήσουμε. Από την άλλη, αν αγοράσουμε 1 κιλό ψωμί από το φούρνο, θα χρειαστούμε 3 καρβέλια των 330 γραμμαρίων, είναι δεν είναι τόσο, και θα πληρώσουμε περίπου 3 ευρώ. Και πάλι θα χρειαστούμε 20 λεπτά να πάμε να τα ψωνίσουμε. Τι λέτε λοιπόν, αξίζει? Εγώ δεν θα σας δείξω πώς πλάθουμε τη ζύμη. Θα πρέπει να επιμείνετε πάρα πολύ στα σχόλια για να με πείσετε να αλλάξω γνώμη. Στο σχολείο όμως, στη Μοναστηρίο 169, πολλοί από εμάς μας γνωρίζετε ως το κόκκινο σχολείο στη Θεσσαλονίκη, απέναντι από την πυροσβεστική υπηρεσία. Έχουμε την ειδικότητα του τεχνολόγου τροφίμων με ένα εξαιρετικά εξοπλισμένο, πολύ καλό εργαστήριο. Μπορείτε να γραφτείτε εκεί, αφού πάρετε το πτυχίο του ηλεκτρονικού και να μάθετε. Σας έχω ξαναπεί για το φωτόδεντρο στο ebooks.edu.gr. Εκεί θα βρείτε όλα τα βιβλία του Υπουργείου Παιδείας σε ηλεκτρονική μορφή. Μπορείτε να τα κατεβάσετε.
Αν θέλουμε να μελετήσουμε το TRIAC, θα το βρούμε στο κεφάλαιο 5 του βιβλίου Γενικά ηλεκτρονικά. Ενώ στο κεφάλαιο 6 θα βρούμε τους οπτοζεύκτες. Δεν θα βρούμε το MOC 3083. Αυτός είναι ένας οπτοζεύκτης, ο οποίος χρησιμοποιεί TRIAC και είναι εξαιρετικά σύγχρονος και δεν υπάρχει σε κανένα βιβλίο. Αυτόν θα τον διαβάσουμε από το αρχείο PDF που θα βρούμε στην On Semiconductors. Και φυσικά θα σας δώσω links παρακάτω και για τα σχέδια που έχουμε χρησιμοποιήσει και για το πρόγραμμα, αλλά και για το MOC 3083 που θα το βρείτε. Επίσης, στο βιβλίο Μηχατρονικής θα βρείτε τον Arduino Uno και αρκετά από τα περιφερειακά. Διαβάστε το βιβλίο. Καλά είναι να τα λέει ο δάσκαλος είτε μέσα στην τάξη, είτε στο σαλόνι μας μέσω του YouTube. Κάτι μαθαίνουμε. Αλλά η λεπτομερή ανάγνωση του βιβλίου είναι αυτή που θα μας δώσει την πλήρη κατανόηση και θα μας κάνει εξυπνότερους. Γραμμή-γραμμή, παράγραφο την παράγραφο. Είμαι ο Νίκος ο Ζάχος. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Γεια σας.